Καλησπέρα μου στους μαθητές των γερμανικών. Στο σημερινό μας μάθημα, το δεύτερο, θα γνωρίσουμε τη γερμανική αλφάβητο, τα βραχαία και μακρά φωνήεντα, τους διφθογγούς, καθώς και μερικούς βασικούς κανόνες προφοράς. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν πρώτα από την αλφάβητο και την προφορά της. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Σχετικά με τη γερμανική προφορά επικρατούν πάρα πολλά στερεότυπα. Ότι δηλαδή είναι δύσκολη, περίπλοκη, ότι οι λέξεις περιλαμβάνουν πολλά σύμφωνα, ότι οι παροιμιώδεις μακρόσυρτες σύνθετες λέξεις δημιουργούν πονοκέφαλο, ότι είναι τραχιά και σκληρή και ούτω καθεξής. Προσωπικά διαφωνώ και επιμένω ότι την άποψη αυτή την επέβαλαν οι Αγγλόφωνοι. Όπως θα δουν οι μαθητές στη συνέχεια, η γερμανική προφορά είναι σαφώς σταθερότερη και διαρκέστερη από τη αγγλική, πολύ δε περισσότερο και από τη γαλλική. Δηλαδή, όπως στην ελληνική, ό,τι γράφουμε, διαβάζουμε, με ελάχιστες μόνο εξαιρέσεις. Πάμε πρώτα να εξετάσουμε τα φωνήεντα που διακρίνονται σε βραχαία και μακρά. Ξεκινώντας από το βραχή Α. Das, dann, Park, Mann, Hand, Jacke, Kalt, Bank. Πάμε και στο μακρό Α. Staat, Frage, Wagen, Tag, Atmen, Ahnung, Abend, Bahn. Στο βραχή wenn, echt, Nest, Fett, Ecke, Bett, Hell, Herr. Και στο μακρό 10, mehr, mehr, ewig, Seele, drehen, See, Schnee. Στο βραχή ich, Insekt, bitte, Tisch, Mitte, bis, wissen. Στο μακρό ihnen, Igel, Iris, Irisch, wir. Πάμε και στο βραχή Sonne, Dorf, von, Gott, dort, komm, Sommer. Και στο μακρό Sohn, Boot, Rose, froh, so, Ohr, Stoß. Το βραχή Hund, Wunsch, Butter, Dusche, unten, ungefähr, und. Και το μακρό Buch, Huhn, Ufer, Stuhl, Tuch. Ο συνδυασμός και προφέρεται ακριβώς όπως το μακρό Hier, Vier, Bier, Frieden, Stier, Viel. Πριν προχωρήσουμε στους διφθογγούς, αξίζει να εξετάσουμε λίγο το θέμα της γερμανικής μεταφωνίας στο γνωστό Umlaut, το οποίο όπως βλέπουμε εμφανίζεται μόνο σε 3 φωνήεντα. Το A μετατρέπεται σε το O μετατρέπεται σε και το U μετατρέπεται σε Ü. Το Umlaut συμβολίζεται με 2 τελίτσες πάνω στο σχετικό φωνήεν. Και επίσης εμφανίζεται και σε άλλες γερμανογενείς γλώσσες όπως τα Ολλανδικά και τα Αγγλικά. Ας δούμε μερικά παραδείγματα. Στα Ολλανδικά η λέξη Stadt γίνεται Steden. Η λέξη ik val γίνεται ik wil. Βλέπουμε την αλλαγή του φωνήεντος. Παρόμοια πράγματα όπως βλέπουμε συμβαίνουν και στα Αγγλικά. I fight, I fought. Foot, feet. I sing, I sang. Mouse, mice. I fall, I fell. Για να δούμε μερικές λέξεις με το Umlaut. Hände, spät, Zähne, ändern, hören, Österreich, 12, Körper, 5, grün, über, Mütter. Πάμε τώρα να δούμε τους διφθογγούς που αποτελούνται από 2 φωνήεντα. Η γερμανική διφθογγή είναι η εξής.
Ο συνδυασμός α και ου παράγουν το αου, το α umlaut ου όπως και το ου παράγουν το όι και το ει, ι, αι παράγουν το άι. Ας δούμε μερικά παραδείγματα του δίφθογκου αου. Haut, Haus, Traum, Braun, auch, Faust, Dauern. Για να δούμε και τους δύο δίφθογκους όι. Häuser, Freude, Bäume, Träume, Neu, Scheu, Bräuche, Feuer. Και κλείνουμε με τους 4 δίφθογκους άι. Mein, Meier, Weit, Breit, Teil, Lorelei, Geist, Rhein, Wein, Leider, Ei, Bayern, Kaiser. Πάμε τώρα να δούμε και το ιδιαίτερο φωνήεν y. Ως αρχικό ή τελικό φωνήεν, το y εμφανίζεται σε λέξεις ξενικής προέλευσης, ιδίως αγγλικής, και προφέρεται συνήθως όπως το μακρό «e» ή το μακρό «i». Όπως τις λέξεις yoga, handy, party, hobby. Πιο συχνά όμως το y εμφανίζεται σε λέξεις ελληνικής προέλευσης. Σε αυτές τις περιπτώσεις προφέρεται όπως το «ου». Gymnasium, Ägypten, Analyse, Dynamik, Hypothese, Hymne, Syrien, Systematisch, Symbol, Psychologie. Κλείνοντας, θα πρέπει να δώσουμε και λίγη προσοχή στα άτονα καταληκτικά και καθώς και τα άτονα προθέματα φέα, τσέα, χέα. Προσέξτε την προφορά του άτονου καταληκτικού eine, viele, Mayonnaise, Bitte, Kirche, Birne. Και την μικρή μεν υπαρκτή δε διαφορά με το άτονο καταληκτικό Bitte, Wasser, Bilder, Vater, Mutter, Bruder, Schwester. Προσέξτε επίσης την προφορά των άτονων προθεμάτων fair, sehr και her. Erlauben, vergessen, verändern, Ergebnis, zerstören, hereinkommen. Πάμε να δούμε τώρα λίγο και τα σύμφωνα, τα οποία λίγο πολύ μοιάζουν μεταξύ των διαφόρων γλωσσών. Εδώ θα εστιάσουμε λίγο την προσοχή μας στις διαφορές που εμφανίζουν τα σύμφωνα στη γερμανική γλώσσα. Για παράδειγμα, το καταληκτικό B γίνεται άϊχο και προφέρεται σαν P. Lob, Taub, Kalb. Δείτε τη διαφορά. Lieben, lieb. Rauben, Raub. Diebe, Dieb. Ο συνδυασμός τσε και χα προφέρεται με δύο διαφορετικούς τρόπους. Πρώτον, ως υπεροϊκό, δηλαδή η γλώσσα έρχεται στο μαλακό τμήμα του ουρανίσκου, όπως στις δικές μας ελληνικές λέξεις χώμα, χώνο, χολή, όταν προηγείται φωνήεν α, ο, ου, καθώς και ο δίφθογκος άου, δηλαδή Buch, Loch, Tochter, Auch, Bauch. Ενώ η άλλη του μορφή είναι ως ουρανικό, δηλαδή η ράχη της γλώσσας συναντά το σκληρό τμήμα του ουρανίσκου, όπως στις δικές μας λέξεις χέλη, χίνο, χίνα, χυμός. Και αυτό συμβαίνει όταν προηγείται α umlaut, αι, όι, όι και δηλαδή Becher, Dolch, Mönch, Storch, euch, ich, Milch. Τα καταληκτικά ig όπως και η ch προφέρονται όπως η δεύτερη μορφή του ch, δηλαδή ουρανική. Για να το δούμε. Fertig, 40,
traurig, eilig, lustig, wichtig, natürlich, glücklich, wirklich. Παρομοίως ουρανικό είναι το CH όταν εμφανίζεται στην αρχή μιας λέξης. Για παράδειγμα, χίνα, χήμη, χειρούργ. Να σημειώσουμε εδώ ότι το αρχικό CH στην Αυστρία και την Νότια Γερμανία προφέρεται σαν K. Εάν το αρχικό CH εμφανιστεί σε λέξεις ξενικής προέλευσης, ιδίως γαλλικής ή αγγλικής, τότε προφέρονται όπως την γλώσσα προέλευσής τους, δηλαδή στα γαλλικά chef, chauffeur, chance, charme, chauviniste και στα αγγλικά cheeseburger, chat, chicken. Το τριπλό σύμφωνο CHS προφέρεται ως ΚΣ ή ξι ελληνικό. Fuchs, Sachsen, Wachsen, Sechs, Wachs, Axel. Το διπλό σύμφωνο C και K προφέρεται όπως ακριβώς το ελληνικό K, με την προϋπόθεση ότι το προηγηθέν φωνή είναι πάντα βραχή και τονίζεται. Glück, Stück, Anstecken, Stock, Ausdruck, Zurück, Geschmack. Όπως το καταληκτικό B προφέρεται σαν P, έτσι και το καταληκτικό D προφέρεται σαν T, δηλαδή Lied, Tod, Rat, Bad, Fahrt, Gleit, Land, Fremd, Geld. Το διπλό σύμφωνο D και T προφέρεται όπως το ελληνικό TAF. Stadt, Städte, Verwandt, Weltgewandt, Schmidt. Το διπλό σύμφωνο PH με τον καιρό απλουστεύεται και γράφεται με ένα απλό F. Telephone, Fotografie. Αλλά όταν οι λέξεις είναι ελληνικής προέλευσης και ιδίως λόγιες, κρατάνε το αρχικό PH. Philosophie, Phrase, Physik, Phonetik. Το σύμφωνο G, όταν βρίσκεται στην τελευταία θέση, δηλαδή είναι καταληκτικό γράμμα, γίνεται άϊχο και προφέρεται σαν το ελληνικό κάπα. Klug, Sieg, Zug, Krieg, Katalog. Το διπλό σύμφωνο NG προφέρεται όπως το αγγλικό στις λέξεις singer και longing, δηλαδή δεν ακούγεται ποτέ το ήπιο G, όπως στις λέξεις finger και hunger, δηλαδή Finger, Hunger, Singen, abhängig, bringen, Wohnung, Meldung, lang. Το διπλό σύμφωνο GN όπως και το KN προφέρονται όπου και αν βρίσκονται μέσα στη λέξη, δηλαδή δεν αφομοιώνονται, δηλαδή Gnome, Gnade, Eignung, Enteignung, Leugnen, Kneipe, Knecht, Knie. Όταν το H βρίσκεται μέσα στη λέξη και προηγείται φωνήεν είναι άϊχο και δηλώνει ότι το προηγηθέν φωνήεν είναι πάντα μακρό. Lehrer, gehen, stehen, fahren, drehen, nehmen, sehen. Σε λέξεις γαλλικής προέλευσης, το G εμφανίζεται στην μητρική του μορφή. Régime, garage, engagement, reportage, passage, étage, rage. Το διπλό σύμφωνο TH, όπου και αν βρίσκεται μέσα στη λέξη, δηλώνει λέξεις ελληνικής προέλευσης και προφέρεται πάντα σαν T. Thema, Athlet, Apotheke, Methode, Theater, Theorie. Το J προφέρεται όπως το αγγλικό Y και το ελληνικό J, χωρίς όμως να ακούγεται το Γ. Ja, jetzt, Jacke, Jäger, jeder, Junge, Jung, Plejaden, Ja. Όταν όμως η λέξη είναι αγγλικής προέλευσης, τον σύμφωνο J προφέρεται όπως το αντίστοιχο αγγλικό J. Job, Jet, Jeep, Jazz, Jeans, Jackpot. Το σύμφωνο Q δεν στέκεται ποτέ μόνο του και συνοδεύεται από το φωνήεν U και προφέρεται σαν το ελληνικό ΚΒ. Qualität, Quelle, Quiz, Bequem,
überqueren. Το σύμφωνο R προφέρεται με τρεις διαφορετικούς τρόπους. Πρώτον, ως γαλλικό, όπως τις λέξεις rue, revenir. Δεύτερον, ως ισπανικό, όπως hombre, mujer. Και τρίτον, ως ηχηρό που μεταπίπτει προς το μακρό «α», όπως her, klar, nach, Berg. Ως αρχικό γράμμα, το R προφέρεται είτε ως γαλλικό, κυρίως στη Βόρεια και τη Δυτική Γερμανία, είτε ως ισπανικό, κυρίως στη Νότια Γερμανία, Αυστρία και Ελβετία. Δηλαδή, Rede, Rede, Rat, Rat, Regen, Regen, Rauchen, Rauchen, Reise, Reise, Rot, Rot. Όταν όμως δεν είναι αρχικό και προηγείται σύμφωνο, προφέρεται είτε ως γαλλικό είτε ως ισπανικό. Και όταν είναι καταληκτικό, προφέρεται συνήθως ως ημιφωνήεν πλησιάζοντας το μακρό «α». Ändern, hören, Ohr, schreiben, brauchen, leider. Πάμε και στο σύμφωνο S, στο οποίο όταν ακολουθεί φωνήεν, τότε προφέρεται όπως το ελληνικό «ζ». So, saugen, singen, Seife, Sonne, Seile, Seele, See, sehen, sicher. Ενώ όταν είναι καταληκτικό προφέρεται όπως το ελληνικό σίγμα. Preis, Glas, Reis, abgelegenes, Zins. Πάμε τώρα να δούμε λίγο την ιδιαιτερότητα του διπλού S ή αλλιώς SZ, το οποίο συμβολίζεται όπως το δικό μας μικρό β και προφέρεται πάντα σαν το ελληνικό συριστικό σίγμα. Όπως βλέπουμε, γράφουμε το διπλό S όταν το προηγηθέν φωνήεν είναι βραχή. Schloss, Essen, Abschoss, Messer, Lassen, Messe, Anpasse. Ενώ γράφουμε το SZ όταν το προηγηθέν φωνήεν είναι μακρό ή δίφθογκος. Fuß, Maß, Spaß, Weiß, Heiß, Heißen. Για να δούμε τώρα μερικά παραδείγματα με τις διαφορές μεταξύ S και SZ. Weisen, weißen, reisen, reisen, Gleise, gleisen. Το τριπλό σύμφωνο SCH προφέρεται όπως το αγγλικό SH και το αντίστοιχο γαλλικό του. Hübsch, komisch, Fisch, frisch, Schule, Schneider, Schnee, schnell. Στα διπλά σύμφωνα SP και ST, όταν είναι αρχικά, το S μετατρέπεται σε δασί, όπως προηγουμένως είδαμε στο SCH. Stehen, Stein, Staub, Spandau, Spanien, Spielen, Sparen, Spiegel. Όταν όμως αυτά τα δύο ζεύγη συμφώνων βρίσκονται μέσα στη λέξη ή ως κατάληξη, επιστρέφουν στην κανονική τους προφορά, όπως σίγμα π και σίγμα ταφ, δηλαδή Knospe, Gast, Liste, Husten, Waspe. Τα δύο παραπάνω ζεύγη συμφώνων διατηρούν την αρχική τους προφορά όταν πρόκειται για σύνθετες λέξεις. Για παράδειγμα, Hauptstadt, από το Haupt και το Stadt, Ballspiel, από το Ball και το Spiel. Πάμε να δούμε και το φάου, το οποίο προφέρεται σαν το ελληνικό φι, ιδίως όταν είναι αρχικό. Viel, vier, Volk, Vogel, verstehen, bevor, Verwandter, Vater, von, verlieren. Και μερικές εξαιρέσεις, όπου το φάου προφέρεται σαν το ελληνικό β. Vase, Universität, Verb, Klavier, Privat. Ενώ το σύμφωνο β προφέρεται όπως το ελληνικό β. Wagen, warten, Gewicht, verschwinden, Wein, Winter, wissen, Wasser, antworten, zwei, Schweiz. Και κλείνουμε με το σύμφωνο Z, το οποίο προφέρεται πάντα όπως το ελληνικό διπλό σύμφωνο ταφ σίγμα, ανεξάρτητα από τη θέση μες στη λέξη. Zu, Herz, Zucker, Zunge, Zimmer, Zeit, Zug.
Και εδώ, φίλες και φίλοι, ολοκληρώνουμε το μάθημα προφοράς. Το επόμενο μάθημα θα είναι ασκής προφοράς ή πρακτική εφαρμογή των κανόνων που δώσαμε σήμερα. Σας ευχαριστώ και θα σας ξαναδώ σύντομα. Γεια σας!